κάνει η κυρία Τσουκάτη πάνω σε μια ιδέα, παρακαλώ, του Ιωάννη Σταθιάδη. Και θέλω να του πω από εδώ συγχαρητήρια. Στο βιβλίο αυτό της Μαρίκας εκτίμησα ορισμένα πράγματα. Εμένα μου αρέσει η διακειμενικότητα στα λογοτεχνήματα. Είναι μια διακειμενικότητα στην οποία προσπαθεί να την ενσωματώσει όσο μπορεί με τον καλύτερο τρόπο μέσα στα κείμενά της. Πρωτίστως όμως είναι μια διακειμενικότητα έντιμη και εξηγούμενη. Ξέρετε, υπάρχουν διάφοροι λογοπλώποι που βουτάνε από εδώ, βουτάνε από εκεί, βάζουν μέσα και ένα σύστημα αυτό δεν είναι δικό σου, είναι η διακειμενικότητα. Εδώ πέρα είναι δηλωμένα τα πάντα. Εδώ σου λέει αυτό είναι από εκεί, αυτό είναι από εκεί, αυτό είναι από εκεί. Το κείμενο της διαχέεται από την ποίηση. Δεν ξέρω αν η ποίηση της είναι περισσότερο στην ποίηση ή στην πεζογραφία, αλλά ούτε από εδώ λείπουν τα λυρικά στοιχεία στο πεζό και βεβαίως υπάρχουν ενσωματωμένα ποίηματά της από το προηγούμενο βιβλίο της Κάλλης. Βρίσκω πολύ ενδιαφέρον, γιατί εγώ είμαι άλλη γενιά, είμαι παλιότερη γενιά, αλλά βρίσκω πολύ ενδιαφέρον ορισμένες συναντήσεις, αν θέλετε, προτιμησιακές. Συγκινήθηκα βλέποντας αναφορές στον Νίκο Νικολαίδη που για τη δική μου γενιά και για μένα προσωπικά είναι ο αγαπημένος μου Έλληνας σκηνοθέτης του κινηματογράφου και βεβαίως θαυμάζω όχι μόνο το Μακαρίτης, θαυμάζω όχι μόνο το κινηματογραφικό film, αλλά και το ζωγραφικό. Και βεβαίως οι αναφορές σε άλλους ακόμα και στον Κάμιξ που πολύ λίγο την έχω διαβάσει, αλλά για να έχω κάποιες προσωπικές εμπειρίες με κάποια διαδικασία μετάφρασης από κάποιον φίλο που δεν είναι πια κοντά μας, ο οποίος και μεταφράσει όλο τον Κάμιξ, αλλά πήγε άπατη η μετάφραση, χάθηκε. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να πω ότι με συγκίνησαν με ορισμένα πράγματα και θεωρώ θετικό το ότι προβληματίζει τον αναγνώστη ποιες είναι αυτές, αν είναι τρεις οι φίλες, αν είναι η Μαρία η ζωή. Επίσης, συγκινήθηκα με τις αναφορές στον Λιαντίνη, έναν τραγικό αυτοκτόνο, ο οποίος δεν ξέρω, είτε κατάλαβε ότι δεν είχε άλλο να δώσει, είτε είχε πολλά να δώσει και δεν ήθελε να συνεχίσει, δεν ξέρω γιατί, δεν μπορώ να ερμηνεύσω γιατί αυτοκτόνησε. Και επίσης, διαβάζοντας το βιβλίο, αναγκάστηκα να ανατρέξω να δω κείμενα που δεν τα γνώριζα. Δεν γνώριζα εγώ την όρια, να το διαβάσω σωστά. Την όρια δεν την γνώριζα και ανέτρεξα να δω ποια είναι. Αυτό σημαίνει ότι δημιουργεί το κείμενο, σε βάζει σε μια εγρήγορση εντός εισαγωγικών, αν θέλετε, να δεις πράγματα. Και επίσης θέλω να επισημάνω ότι νομίζω το είπα και στην αρχή, το βιβλίο τελειώνει πάλι με αναφορά στη ζωή, με αναφορά στον τύπο του Αλγύρη Χιόνι. Η ζωή είναι να περάσει. Πριν περάσει όμως η ζωή, ας δούμε την ζωή, ο λόγος στην κυρία Σημαία Ξερογιάννη. Καλησπέρα και από μένα. Θα ξεκινήσω απόψε διαβάζοντας ένα ποίημα, όχι της Μαρίκας, όχι κάτι μέσα από το βιβλίο, θα το κάνουν αυτό κάποιοι άλλοι, αλλά νομιμοποιούμε νομίζω να διαβάσω ένα ποίημα για δύο λόγους. Επειδή αφενός μεν η Μαρίκα βάζει πολλή ποίηση μέσα σε αυτό το κείμενο, τη διακειμενική ζωή της, και αφετέρου, επειδή αυτό το ποίημα είναι το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό όταν η Μαρίκα μου είπε ότι το βιβλίο της έχει τον τίτλο «Ζωή». Το ποίημα είναι του Γιώργου Μακρύ και γράφτηκε τη δεκαετία του 70 με τίτλο «Εις ζωήν Ελοϊζίαν Βαλαωρίτη». Τρελή ζωή, σκληρή ζωή, ζωή με τον πατέρα, σκατοζωή, ζωή πεζή, μεγάλη ζωή, περιπετειώδης ζωή, χαμοζωή, ζωή νάχης, ζωή καρέλη, μοναχική ζωή, ερωτική ζωή, στερημένη ζωή, ζωή παράξενη, πολεμική ζωή, ζωή τσακουρούκλη, κρυφή ζωή, εμπορική ζωή, ζωή χαμένη, κενή ζωή, ηρωική ζωή, ανθρώπινη ζωή, συζυγική ζωή,
Νόημα της ζωής. Βρεφική ζωή. Ζωή χωρίς νόημα. Αστική ζωή. Ζωή στο Μεξικό. Φιλοσοφική ζωή. Φυτική ζωή. Βασιλική ζωή. Ζωή και τέχνη. Κλεμμένη ζωή. Ζωή στο διάστημα. Ζωή ονειρώδης. Κοινωνική ζωή. Ζωή θρησκευτική. Καθημερινή ζωή. Ξένος στη ζωή. Κινηματογραφική ζωή. Δημοκρατική ζωή. Εγκληματική ζωή. Ζωή σε εσάς. Έθιμη ζωή. Πνευματική ζωή. Λανθασμένη ζωή. Μεθυσμένη ζωή. Ζωή χαόδης. Αθλητική ζωή. Ποιητική ζωή. Ζωή μαλακισμένη. Ζωή ζωέμπορου. Διπλή ζωή. Ψυχική ζωή. Έκλειτος βίος. Καθιστική ζωή. Ζωή εμποδισμένη. Ζωή θανάτου. Ζωή καραβίδα. Ζωή βασανισμένη. Ένοχη ζωή. Σεξουαλική ζωή. Πεθαμένη ζωή. Πολιτική ζωή. Γλυκιά ζωή. Τυχοδιοκτική ζωή. Σκυλίσια ζωή. Στρατιωτική ζωή. Χριστιανική ζωή. Ζωή του αυτόχειρος. Οργιαστική ζωή. Ζωή και επιστήμη. Ζωή και κότα. Ζωή ζωώδης. Επαναστατική ζωή. Θλιβερή ζωή. Ζωή είναι αυτή. Αυτό το πει. Ξεκινώντας λοιπόν να μιλώ για το βιβλίο της Μαρίκας, δηλώνω αρχικά μια μηχανία. Πώς μπορούμε να τα βγάζουμε πέρα με ιστορίες που έχουν ένα τέλος αισιόδοξο στη βάση του. Όλοι εμείς, μάλλον κάτι τύποι σαν και εμένα, που γράφουμε ιστορίες με κακό τέλος. Η ζωή είναι ένα σύγχρονο αφήγημα. Προτιμώ τη λέξη αφήγημα παρά διήγημα. Ευσύνορτο. Με αρχή, μέση και τέλος, ευδιάκριτα αυτά, με κεντρικούς και δευτερεύοντες ήρωες, αληθοφάνεια, φρεσκάδα, ζωηράδα, ένα λόγο που ρέει, αβίαστα, χωρίς να κουράζει, καθαρό και εξάστερο, εμπλουτισμένο με ποιητικά στοιχεία ή αλλιώς ένα διασκεδαστικό πάντρεμα ποιητικού και πεζού λόγου. Έτσι, ο αναγνώστης σκοντάφτει ευχάριστα πάνω σε στίχους ποιητών ή κείμενα συγγραφέων που αγαπάει η Μαρίκα, όπως τον James Joyce, τον Τίτο Πατρίκιο, τον δάσκαλό μου, τον Δημήτρη Τολιαντίνη, αλλά και πάνω σε δικούς της στίχους. Η Μαρίκα αποδεικνύει πόσο καλή αναγνώστρια είναι. Όχι μόνο έντονη διακειμενική διάθεση λοιπόν, αλλά και θαραλέα πραγμάτωσή της. Ο αναγνώστης οδηγεί της σε επιμέρους συνδέσεις που πυροδοτούν τη σκέψη και το συναίσθημά του και τον οθούν να αναλογιστεί ή να αναστοχαστεί πράγματα που μπορεί να τα γνωρίζει μεν, αλλά αλλήμονό του αν τα θεωρήσει δεδομένα. Τελικά, ποιο από τα δύο πρέπει να παίρνουμε περισσότερο στα σοβαρά, τη ζωή ή την τέχνη? Μέσα από το κείμενο της Μαρίκας μας δίνεται η αίσθηση πως η ζωή, γνήσια και αυθεντική, ξεπερνά κάθε τέχνη. Ωστόσο, η τέχνη οφείλει να συνεχίσει να υπάρχει μέσα στον χρόνο και να επιτελεί τη λειτουργία της. Είναι ευλογία σε κάθε μας βήμα να στιγματιζόμαστε από την τέχνη και τα προϊόντα αυτής. Είναι ευλογία η τέχνη να μας αποδομεί τη ζωή και να μας προτείνει ανίκιους τρόπους ανασύνθεσής της. Οι χαρακτήρες που υπάρχουν μέσα στο αφήγημα της Μαρίκας φαίνονται εκεί. Βασικά κυκλοφορούν δίπλα μας ή σίγουρα έχουμε ακούσει να λένε κάτι για αυτούς στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ή στους κοινωνικούς μας κύκλους. Πλέκονται και διαπλέκονται όλοι μεταξύ τους, κάνοντας κύκλους στο γαϊτανάκι της ζωής. Έρωτες μοιραίοι, πολιτικές ίντρικες, μια στιγερή δολοφονία, κομματικές εξάρσεις, πολιτικά σκάνδαλα, κοινωνική παθογένεια, πάθη, μυστήριοι, γοητευτικοί και ταλαντούχοι ποιητές και μεταφραστές, ταξίδια, όλα αυτά και άλλα κυκλοφορούν μόνα τους και αλληλοδιαπλεκόμενα μέσα στο αφήγημα. Δεν είναι καθόλου ευχάριστη ιστορία αυτή που μας αφηγείται η Μαρίκα στη βάση της, αλλά γιατί μιλά για κάποια απώλεια προσώπων που αγαπάμε. Μα όμως η αφηγήτρια δεν έχει ύφος περίληπο, δεν κρατάει καν το μαντίλι, έχει αποστασιοποιηθεί πια από αυτά τα γεγονότα και τα αφηγείται με άνεση, τονίζοντας πως η ζωή δεν έχει τη μοναδική δύναμη να δημιουργεί πληγές, αλλά και να τις επουλώνει κιόλας, επιφέροντας μια δικαιοσύνη ή αλλιώς ένα είδος κάθαρσης. Το θέμα είναι να συμφιλιωνόμαστε κάθε φορά με τους φόβους και τις πληγές μας. Να τα αγαπάμε για να μπορούμε να προχωρούμε, αλλιώς αφανιζόμαστε μοιραία. Ναι, πιστεύω ότι η ζωή θα μπορούσε να γίνει αν διευρυνθεί ή αν παραλλαχθεί τέλος πάντων, γιατί προσφέρεται αυτό το θέμα, και δεν το λέω αστειευόμενη ούτε χαρτολογώ, θα μπορούσε ίσως να γίνει, να αποτελέσει το σενάριο για ένα
για μια ταινία κινηματογραφική. Το πρώτο πράγμα που αναρωτιέται κανείς όταν διαβάζει αυτό το αφήγημα είναι αν η ιστορία που μας αφηγείται είναι αληθινή. Αλλά δεν έχει σημασία η απάντηση. Άλλωστε, όλες οι ιστορίες περιέχουν στοιχεία και από τον κόσμο της φαντασίας, αλλά και από τον κόσμο της πραγματικότητας. Της πραγματικότητας που, ακόμα και αν θέλουμε να την αγνοήσουμε, δεν μας αφήνει εκείνη. Με τίποτα δεν μας αφήνει. Είναι και τα βιώματά μας ή μη βιώματά μας που μας καθορίζουν κάθε φορά. Είναι και τα κρυφά μας όνειρα, που πολλές φορές προσπαθούμε να τα πραγματώσουμε μέσω της γραφής. Το ζήτημα είναι να εξετάζουμε κάθε φορά αν ο εκάστοτε συγγραφέας φροντίζει καλά να κρύβει το αληθινό του πρόσωπο πίσω από καλοσχεδιασμένους ήρωες, κατά πόσο μετουσιώνει τις προσωπικές του εμπειρίες σε τέχνη του λόγου, καθώς και τον τρόπο με τον οποίο φιλτράρει πρόσωπα και καταστάσεις. Πιστεύω πως αυτό που είπε ο Έλιοτ για την ποίηση ταιριάζει και στην πεζογραφία εν τέλει. Ο Έλιοτ λοιπόν είπε: η ποίηση δεν είναι μια στροφή χαλαρά από συγκίνηση, αλλά μια απόδραση από το συναίσθημα. Δεν είναι η έκφραση της προσωπικότητας, αλλά μια απόδραση από την προσωπικότητα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, και μετά την κυρία Ξημαγιάννη, με την τόσο εμπεριστατωμένη προσέγγιση που έκανε στο βιβλίο της Μαρίκας, ο λόγος στην ίδια. Να ευχαριστήσω όλους όσοι ήρθατε. Βλέπω άτομα που είχαν να δω πολλά χρόνια, αρετοί. Χαίρομαι καταρχήν που ήρθατε. Νιώθω οικία γιατί είναι μαζί συγγενείς, συνάδελφοι, φίλοι. Αυτοί που αγαπάω τελικά. Συγκάτοικοι, σωστά. Ομότεχνοι. Θέλω να ευχαριστήσω τον Μιχάλη. Μιχάλη, ευχαριστώ να είσαι φίλος μου και είπες καλά λόγια. Την Ασημίνα, εξεπλάγει αυτό που είπες με την ταινία. Okay. Μου άρεσε πάρα πολύ το ποίημα που είπες. Ακριβώς αυτό είναι η ζωή. Δεν θα σας πω αν είναι αληθινή ή ψεύτικη ιστορία. Θα σας πω ότι τη ζωή την είχα 20 χρόνια στο μυαλό μου, με πέδευε πολύ, με βασάνιζε. Ήταν μια ιστορία που έπρεπε να καθίσω κάποια στιγμή να τη γράψω. Όπως πάντα, ο καλύτερος μου φίλος και οι παιδικοί μου φίλοι με προτρέπουν να κάνω πράγματα. Εγώ είμαι άτομο που γενικώς τα αφήνω και δεν κάνω πράγματα γιατί φοβάμαι, αλλά τελικά αξίζει να κάνεις πράγματα και να μην φοβάσαι τη ζωή. Και να δράξεις τη ζωή, να την πιάσεις και να τη στύψεις. Λοιπόν, Νίκο, ευχαριστώ, γιατί μου είπες ότι φοβάμαι την απόρριψη και αν δεν ήταν αυτός ο κύριος εκεί με τα μουσια δεν θα έκανα τίποτα στη συγγραφική μου ζωή. Οπότε, πάνω απ' όλα είναι οι φίλοι. Αγγελική, ευχαριστώ, γιατί με προτρέπει συνέχεια να κάνω πράγματα. Ναι, αλλά πάνω απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω έναν άνθρωπο που είναι η μισή μου ζωή. Είναι ο Βασίλης και του το έχω αφιερώσει. Τα παιδιά μου που με αντέχουν και τους γονείς μου και τον αδερφό μου που ήταν η άλλη μισή μου ζωή πριν τον Βασίλη. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους ήρθατε. Επειδή εγώ είμαι και από τους ανθρώπους που συγκινούμε από το και όλα αυτά, θέλω να σταματήσω εδώ και να μην σας κουράσω άλλο. Λοιπόν, να διαβάσουμε αποσπάσματα από τη ζωή, έτσι ώστε να την ευχαριστηθείτε κι εσείς, όσοι την έχετε διαβάσει ή όσοι την έχετε διαβάσει. Ευχαριστώ. Αν μου επιτρέψεις ένα σχόλιο ακόμα, είπες κάπου να τη στύψω στη ζωή. Νομίζω ότι έχεις ακόμα διαδικασία να στύψεις μέσα από αυτή τη ζωή που θα οδηγήσει σε κάτι άλλο. Είπε νίκη και προηγουμένως, μόνο είπε νίκη και είπε ρητά η Άση.
αυτό είναι που μας χαροποιεί. Τώρα, οι φίλοι μας εδώ θα ακούσουν αποσπάσματα από αυτά που έγραψες και από αυτά που ενσωμάτωσες μέσα στο κείμενό σου. Είναι ο κ. Καλαβαγιανακόπουλος, ποιητής και φιλόλογος, είναι ζωγράφος κ. Αγγέλη Τσουκάτου. Θα το δω να κάτσετε. Και ο κ. Σίμος Κόνιας. Ελάτε. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ ξανά Χαράλαμπο, Αγγελική, Σίμω, Μιχάλη, Ασημίνα. Λοιπόν, ευχαριστώ για από μένα. Το ακούσαμε ήδη αρκετές φορές ότι το βιβλίο περιλαμβάνει μέσα και ποίηματα, ενώ είναι ένα πεζό αφήγημα με αρχή, μέση και τέλος μια ιστορία. Παρ' όλα αυτά περιλαμβάνει αρκετά ποίηματα. Αυτό είναι κάτι που συνήθως εμένα δεν μου αρέσει στα πεζά. Όταν παρεμβάλλεται μέσα σε ένα πεζό κάποιο ποίημα, συνήθως η ιστορία το φέρνει έτσι, που λέει ότι ένα ποίημα που είναι πολύ σημαντικό και μου άλλαξε τη ζωή και αυτά, και μετά διαβάζουμε το ποίημα τελικά και είναι κάτι που ο πεζογράφος δεν έχει καταφέρει να το γράψει, τις προκοπήσει και δεν είναι καθόλου ρεαλιστικό να εντυπωσιάζονται τόσο οι ήρωες και να διαβάζουν ένα ποίημα μετά. Εδώ δεν ισχύει αυτό όμως, γιατί η Μαρίκα μάλλον είναι πρωτίστως ποιήτρια και δευτερευόντως πεζογράφος ή ίσως εξίσου, και έτσι κι αλλιώς τα ποίηματα που αναφέρει δεν υπολείπονται σε ποιότητα καθόλου από το πεζό της. Λοιπόν, θα διαβάσω δύο ποίηματα σύντομα. Πρώτα από το προηγούμενο βιβλίο της Μαρίκας, με τα μάτια των άλλων, που είναι ποιητική συλλογή. Το ένα από αυτά, το δεύτερο, μας οδηγεί μάλιστα και στη ζωή, θα το ακούσετε. Λοιπόν, το πρώτο λέγεται «Προσοχή». Προχωράς και αφήνεις πίσω σου δυο ξεφτισμένα τριαντάφυλλα. Το ταβάνι σκορπάει νότες και στιγμές γεμάτες βελούδο. Τα μάτια σου διαβάζουν τα αντικείμενα που βρίσκονται σε χειμερή ανάρκη. Κι εγώ γράφω για να ξεχάσω. Και το άλλο ποίημα λέγεται «Νομίζεις». Ίσως το λάθος να είναι το όνειρο που αξίζει να αγαπάς. Ίσως ο δρόμος που πήρες να έχει διέξοδο. Ίσως το λουλούδι που θα αφήσω στην παγωμένη ταφόπετρα να είναι ζωή. Και έτσι φτάνουμε στη ζωή, όπου, όπως είπαμε, έχει κάποια ποίηματα μέσα. Θα διαβάσω και από αυτά κάποια. Το ποίημα με τον τίτλο «Πλάνη». Συμπίεσα τις αισθήσεις μου, στράγγιξα το αίμα μου, τράβηξα τον δρόμο της αγιοσύνης, ευδοκίμησα στη μονοτονία. Καιρός να επιστρέψω στην ποίηση. Άλλο ένα. Εθνική οδός. Ο τίτλος. Σου έχει συμβεί να κάνεις πράγματα που δεν θέλεις. Σου έχει συμβεί να μην κάνεις πράγματα που θέλεις. Έγινες πιόνι και λογικός. Αυτά που φοβόσουν ήρθαν. Καινή αγκαλιά, καινή φιλία, καινή εποχή, κενός ουρανός. Νομίζουν ότι θα σε πληγώσουν, θα σε υποβιβάσουν. Θα σε υποτιμήσουν σεβόμενοι αυτούς που δεν τους σέβονται. Εκεί θα τους αφήσω. Μέσα από τα ταξίδια μου βλέπω Ελλάδα. Κι ας είναι ένας δρόμος μαρμάρινα θυμιακά. Άλλο ένα και τελευταία. Θα ξαναχειροκροτήσω. Βερολίνο, ο τίτλος του ποίηματος. Τώρα πια με φυλάς, κι ας μη με φυλάς. Όμως θέλω και να σε φιλήσω, είπες. Αποκοιμίζοντας τον έρωτα αλλού, όπως κατάλαβες, Τραϊανό θα πάρω μαζί μου στο νησί. Κι εγώ νόμιζα ότι θα πάρεις εμένα, είπες. Είσαι μέσα μου, τι άλλο θέλεις, είπα. Βαθιά μέσα σου, είπες. Όταν διαβάζεις Κάμινγκς, ένα μόνο άτομο να σκέφτεσαι, είπα. Εσένα πάντα, είπες. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω τον Χαράλαμπο, γιατί Χαράλαμπε, να είσαι βιβλιοφάγος εκτός από ποιητής, βρήκε το κατάλληλο ποίημα από το προηγούμενο βιβλίο μου, το Ίσως, που όντως οδηγεί στη ζωή, στο δεύτερο βιβλίο μου, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Επίσης, θέλω να πω ότι είναι εδώ πολύ σημαντική ομότεχνη. Είναι η Αγγελική Λάλου, η Λίνα Ρόκου, η Αμαλία Ρουβαή. Είναι πάρα πολύ σημαντικοί, σημαντικότεροι από μένα και πρέπει να τους προσφωνήσω. Και είναι και κάποιοι άνθρωποι που τους γνώρισα από το διαδίκτυο, αλλά τελικά έγιναν πολύ καλοί μου φίλοι. Μαργαρίτα, Δήμητρα, εκεί πέρα πίσω που κρύβεται. Και αυτούς πρέπει να προσφωνήσω. Και τώρα η Αγγελική. Εσύ σας πονάει. Θα σας πονάει πρώτα και μετά.
Όμως πριν από αυτό θέλω να ευχαριστήσω τη συγγραφέα και ποιήτρια, μα πάνω απ' όλα παιδική μου φίλη Μαρίκα Συναωνίδου, για την τιμή που μου έκανε να φιλοτεχνήσω το εξώφυλλο της ζωής. Χαμένες υποθέσεις. Γενικά, η μύτη μου πίστευαν στη φιλία και στις χαμένες υποθέσεις. Νίκος Νικολαίδης. Κάπου είχα διαβάσει, δεν θυμάμαι πού, ότι όταν κάνουμε κάποιο αγαπημένο μας πρόσωπο, μας αναστατώνει η σκέψη του να μην ξαναεπισκεφτεί το όνειρό μας. Να ονειρεύεσαι, μου έλεγε ένας φίλος, που με αγαπούσε και με ήξερε καλά. Τα όνειρα συνήθως προδίδουν, παραπλανούν, καμιά φορά και σκοτώνουν. Είναι πολύ σημαντικό το σημείο αυτό. Όμως δεν γίνεται να ζεις χωρίς να ονειρεύεσαι. Δεν έχει νόημα. Δεν έχει ουσία. Να ονειρεύεσαι. Κοίτα μόνο να έχεις τα πάρει καλά την έξοδο κινδύνου από τα όνειρά σου. Τότε σώζεσαι. Και ποια είναι η έξοδος κινδύνου? Τίποτα δεν είναι στη ζωή το πάνω. Έχει και παρακάτω. Έχει κι άλλο. Προχώρα. Λοιπόν, ξεκόλα. Αυτή είναι η έξοδος κινδύνου. Έφυγε μια ζωή. Και ναι, άδειες ανηθικές μας. Αλλά πρέπει να προχωρήσουμε. Και ένα άλλο σημείο που μου αρέσει πολύ. Τι πάει να πει κουράγιο? Να προσπαθείς ακόμα και αν δεν τα καταφέρεις. Εγώ βοήθησα λιγάκι. Αλήθεια, ξέρεις τι είναι κουράγιο? Το κουράγιο δεν έχει να κάνει με το αν φοβάται κανείς ή όχι, αλλά με το να κρίνει ότι υπάρχει και κάτι άλλο, που είναι πιο δυνατό από το φόβο. Κατάλαβες? Κατάλαβα. Αυτό. Λοιπόν, τώρα ο Σίμος. Καλησπέρα σας. Θα σας διαβάσω ένα ποίημα που περιέχεται μέσα στο αφήγημα της φίλης μας Μαρίκας. Συγχωρέστε τον αδόκιμο τρόπο μου, το προσεγγίζω απλά με αγάπη. Έχει τίτλο «Τυχοδιώκτης». Ελεύθερος, ασύλληπτος τυχοδιώκτης, παγίδα ανθρωπινή, βαθύ, σκοτεινό θεωρείο, με τη συνοδεία μουσικής και το ακροατήριο, εξαιρετικά πικάντικη μορφή διασκέδασης. Συγκαλυμμένες εκφράσεις, μυστικά και φιλοδορήματα, χωρίς την παραμικρή γνώση στον έρωτα. Το δεύτερο είναι χωρίς τίτλο. Δεν θα μπορέσω να συναντήσω αύριο. Κρίμα. Μη πάψει η φωνή σου. Και σαν να ακούγεται η πίκρα καταπίνηση. Δύσκολα εκ των πραγμάτων να μπει η ζωή σου στη ζωή μου. Ένα εκπαιδευτικό ταξίδι. Γιατί όχι, χαμογέλασε η φωνή σου. Μιας μέρας, ειρωνεύτηκε η δική μου. Σίγουρο δεν είναι τίποτα. Γι' αυτό μόνο είμαι σίγουρη. Θα βρεθούμε κάπου. Ωραία. Εγώ θέλω να γευτώ υγρή σοκολάτα. Και εγώ εσένα υγρή. Εγώ εννοώ το φιλί σου και όχι το κορμί σου. Θέλω να νιώσεις το απόλυτο στα χέρια μου. Εσένα θέλω να νιώσεις. Επιθετική παίκτη. Πρόσεχε. Ξέρω πολεμικές τέχνες. Μη κοραζόν. Μη άλλη. Μία μόνο. Λοιπόν, είναι πολύ ωραία. Και πάλι ευχαριστώ. Το ευχαριστώ είναι λίγο. Τώρα, ο λόγος εσάς. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, εδώ είναι. Δεν έχω να πω κάτι άλλο εγώ. Και δεν θέλω να πω κάτι άλλο εγώ. Ευχαριστώ που ήρθατε και παίρνω δύναμη από τις ματιές σας, από τα χαμόγελά σας. Ίσως, γιατί πάντα στη ζωή μου βάζω ίσως, να συνεχίσω. Αυτό. Εγώ, Μαρίκα, θέλω να σε ρωτήσω ποιο είναι το επόμενο έργο σου Ξέρεις ότι γράφω, που έχεις στο μυαλό σου.
ή που οργανώνεις τέλος πάντων. Γιατί είμαι σίγουρος ότι είσαι πολύ δημιουργικό άτομο και κάτι θέλεις. Όταν τελειώνεις κάτι, περνάς σε μια περίοδο που είσαι, ναι, που έχεις αδειάσει. Και μπορεί και να είναι και μια περίοδο έτσι, μια περίοδο πένθους, μελαγχολίας, που λες πω και δεν θα ξαναγράψω και δεν θέλω να δω βιβλίο μπροστά μου. Το πέρασα αυτό. Άρα είσαι έτοιμη. Αλλά επειδή είχα δίπλα μου έναν κύριο που κάθεται εκεί, υπαρξιστή συνάδελφο, τον Βασίλη, που με βοήθησε και με βοηθάει κάθε μέρα και συζητάμε στο σχολείο για διάφορα θέματα, μου λέει δεν υπάρχει αυτό, κάποια στιγμή θα ξαναγράψεις. Οπότε πάω μετά από κάπως ένα μήνα και του λέω, βρήκα το σκελετό του καινούριου βιβλίου. Μου λέει που δεν θα ξαναγράψεις. Ναι, λέω, είναι κάτι σε πεζοποίημα, δεν ξέρω, τώρα το ξεκίνησα. Και Μαργαρίτα, παράξενη εξήγηση, αυτό που λέγαμε. Γύρω από. Γύρω από δεν σας λέω. Έτσι λέγεται, γύρω από δεν σας λέω. Ακριβώς. Ότι όλα στη ζωή, τα πιο σημαντικά, δεν μπορείς να τους δώσεις εξήγηση. Νομίζω και ότι ο Καστοριάδης το έλεγε αυτό, ότι στα πιο σημαντικά θέματα πάνω στο σύμπαν δεν υπάρχει εξήγηση. Εγώ θα δώσω μια παράξενη εξήγηση. Μέσα από το πεζοποίημα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Βασίλη, ευχαριστώ. Λοιπόν, άλλο. Δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Εσείς το λέτε. Δεν θέλετε, έτσι. Οκ. Ελπίζω να περάσατε ωραία και να μην σας κούρασα. Και να σας αρέσουν αυτά που γράφω αυτό. Τίποτα άλλο. Ανυπομονούμε και περιμένουμε την επόμενη συνάντηση. Τα βιβλία κάτω είπε η κυρία Λένα. Δεν μας άφησε εδώ βιβλία. Γιατί θέλουμε και την υπογραφή. Η υπογραφή, ναι, αυτόγραφα με και μετά. Ελάτε, πάρτε το και ελάτε, εδώ είμαι εγώ. Κατεβούστε επόμενο βιβλίο. Ναι. Κυρία Τσουκάτη, να δούμε λίγο το πρόσωπό σας. Ισογράφος με ιδέα του γιού μου Ιωάννη Σταθιάδη. Τα τρία γράφια. Ασημίνα, πάρα πολύ ωραία με το βιβλίο σχόλια. Η εισήγηση πιο ωραία. Λοιπόν. Αυτά. Λοιπόν. Ελεύθερη.